Τι επαγγέλλεσαι? Επιχειρηματίας. Τι επιχειρηματίας ρε? Αράπερ. Ονομάζεσαι? Λεκτικός. Επώνυμο? Επεξεργαστής. Μπαμ μπαμ μπαμ, ένα πιστόλι πάλι κρούει. Μπαμ μπαμ μπαμ, ο ένας μετά τον άλλο στην ευελπίδων χρονιά ακούει. Δεν με νοιάζει ο κόσμος πια ό,τι και να λέει. Και για να έχει σεβασμό πρέπει να σε οματεί. Η κοινωνία παραπέει. Μπαμ μπαμ μπαμ, θέλω κι εγώ πιστόλι και 10 πιστολάδες από το Κουρδιστάν. Ας γίνουνε και έκτροπα και όλοι λένε αμά. Θέλω δικιά μου συμμορία, τράπεζα να χτυπάει. Κάθε 2 μήνες συνέντευξη στο Sky. Και που σε φιλαράκο, όλα για το χρήμα γιατί αυτό κυβερνάει. Μη γεμιστήρα μου τελειώνει, κανένας δεν με σώνει. Γαμώ το μου τι τα θέλα τα κλαίει και τα μπώνει. Όχι, δεν είμαι εγώ, δεν είμαι εγώ. Δεν είμαι εγώ. Εντάξει. Δεν έχω όπλο, δεν έχω. Μόνο εγώ το τρας ρε. Άλλοι έχουν απλό. Το πρώτο πέρας μετά τούτο πιάσατε ρε. 3 μέρες μετά το καγγελό με περιζώνει. 8 χρόνια και 2 μήνες. Θα κάνω να δω τον κόσμο, ούτε δόξα ούτε χρήμα. Μόνο έναν αριθμό και συγκρατούμενο, άλλον έναν Αλβανό. Τσαμπε, μυρ. Μπαμ μπαμ μπαμ, ένα πιστόλι πάλι κρούει. Μπαμ μπαμ μπαμ, ο ένας μετά τον άλλο στην ευελπίδων χρονιά ακούει. Περνώντας χρονιά δύσκολα σε χώρα με ταμπού. Μιλώντας με δυνάμεις του καλού και του κακού. Τώρα στα 30 φορτωμένος με τατού. Έχω έρθει σε επαφή με το πνεύμα του Θεού. Δοξανάγει το όνομά σου με σωτήρα το Χριστό. Αναρωτιέμαι Κυριέ μου πάντοτε από μικρό. Πως με έβγαζες πάντοτε απ' τη βρώμα καθαρό. Με φωνάζαν τυχερό. Δεν ήταν τύχη μου, μα ήταν γραμμένο. Μυαλό σαν το δικό σου να γίνει φωτισμένο και να διαφωτίζει πάντα κάθε μπερδεμένο. Μπαμ μπαμ μπαμ, ένα πιστόλι πάλι κρούει. Μπαμ μπαμ μπαμ, ο ένας μετά τον άλλο στην ευελπίδων χρονιά ακούει. Θεέ μου, γιατί εμένα ήμουν άνθρωπος κακός. Είχα παιδεία, εγκληματία και με το διάολο πολιτός. Πρώην τοξικομανής, χειρότερος και από απλός θνητός. Γε μου, δεν τα κοιτάω αυτά. Κοιτάω την ψυχή, βλέπω μόνο τη θέληση και αν έχεις πίστη δυνατή. Πατέρα, ήσουν μαζί μου και τότε μες στη φυλακή. Πάντοτε ήμουν μαζί σε κάθε σου καλή στιγμή. Χαιρεγέ μου να έχεις πίστη στο Χριστό. Πατέρα μου, σε ευχαριστώ. Τώρα ξέρω που χρωστάω σώμα, πνεύμα και ψυχή. Φυλάξε και τα παιδιά μου και όλα τα παιδιά στη γη. Ο μόνος λόγος που έγινε αυτή η ρήμα, αυτό το κομμάτι, έγινε για να επικεντρώσει τη δύναμη του πνεύματος του Θεού πάνω στην εγκληματική φύση κάθε ανθρώπου. Η έκβαση του πνεύματος μπορεί να γίνει μόνο κατόπιν θέλησης και πίστης στις δυνάμεις του καλού.